κύριο σου χτυπάει την πόρτα. Τον ελέγχεις για να δεις αν είναι μολυσμένος ή όχι. Ακριβώς, αυτό θα κάνουμε σήμερα. Κατέβηκα από το ελικόπτερο μου και ήρθα σε αυτή την απικία. Και ξεκίνησε η νέα μου ζωή. Ως επιθεωρητής όταν το μετρώ. Εδώ λοιπόν θα περνάμε το μεγαλύτερο μέρος της ημέρας. Για περάστε, για περάστε. Κάτσε, κάτσε, ήρεμο, θα μετακώσει αυτή ρε. Και πρέπει να ελέγχουμε κάθε άνθρωπο που πρέπει να μπει μέσα. Οπότε τι σημαίνει αυτό? Ότι ελέγχουμε για συμπτώματα. Από κίτρινα μάτια, από κόκκινο δέρμα, από βαμβωματιές, από μελανιές. Να παίρνουμε τη θερμοκρασία του σώματος, για το τύπο της καρδιάς τους, τι αντικείμενα έχουν πάνω τους και άλλα πολλά. Ο συγκεκριμένος ονομάζεται Raymond Rogers και από όσο φαίνεται έχει κόκκινο δέρμα. Και εδώ στο λαιμό, τι είναι αυτό? Πολλές φακίδες, πολλές έρθουν, τι πολλές. Και τώρα αφού βρούμε τα συμπτώματα πρέπει να αποφασίσουμε τι θα κάνουμε με τη ζωή του. Ακριβώς, η ζωή του είναι στα χέρια μας. Να τον στείλουμε στην καραντίνα για να τον ελέγχουμε ή να τον σκοτώσουμε. Θα τον βγάλουμε από την μέση, όμως θα το ωραία. Όσο φαίνεται ο κύριος Raymond έχει μόνο ένα σύμπτωμα, οπότε δεν είναι απειλή. Πράγμα που σημαίνει ότι μπορούμε να τον στείλουμε στην καραντίνα. Και έβαλε πυρογράμμι και την έκανε. Θα καλέσω τον επόμενο και αυτή τη φορά πρέπει να κρατάω αποστάσεις. Έλα, μπες μέσα. Δείτε πόσο απαιτητική έχετε προς τα πάνω. Κάτσε εκεί που είσαι. Εσένα σε βλέπω πάρα πολύ κουρασμένο. Παίζει να έχετε σε όλη μέρα τα ζώδια εκεί έξω. Δεν παρατηρώ κάτι το περίεργο. Αλλά θα χρειαζόμουν ίσως εξοπλισμό για να σε ελέγξω. Κοίτα, κόκκινα μάτια δεν έχει. Όπα, για μισό λεπτάκι. Έχει σφάει άπειρο ξύλο εκεί έξω. Θα το στείλω στην καραντίνα. Πρέπει να τον ελέγξουνε. Λάθος δεν είναι. Άκου τους στρατιώτες τους γιατρούς. Επόμενος! Όπα, τι είναι αυτό? Α, γεια σου κυρία μου. Δίστασε λίγο σε αυτό που είπε. Τι είπε τώρα εσύ ρωτάς? Υπάρχεις ένας σκύλος ανέφερε και όχι ζόμπι. Παρικάρα κάξα, θα σας εμπιστεύσω κιόλας. Επέλεξε αυτό, είναι θανατηφόρο. Άμα μολύνεις όλο το μέρος, τι θα κάνουμε? Θα πεθάνουμε εξαιτία σου. Συγγνώμη που σας το λέω κυρία μου, αλλά πρέπει να σας εκτελέσουμε. Δεν έχει ιδέα που πηγαίνει. Πάμε μαζί εδώ παρέα. Ναι, είναι από εδώ, από εδώ. Μπείτε μέσα, εκεί θα κάτσεις να περάσεις καλά. Σκοτώσαμε